Γεια σας και καλώς ήρθατε. Στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για το αν και κατά πόσο μπορούμε να έχουμε μια συνετή και ενάρετη ζωή χρησιμοποιώντας τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Ο λόγος που χρησιμοποιώ αυτές τις δύο λέξεις είναι γιατί έτσι μου τέθηκαν ως ερώτηση σε σχόλιο. Σε καμία περίπτωση δεν λέω ότι εγώ ζω μια τέτοια ζωή και σας συμβουλεύω με βάση αυτά που ζω. Είναι όμως ένας στόχος για πολλούς ανθρώπους το να προσπαθούμε να αξιοποιούμε τις ευκαιρίες που μας δίνονται κάθε μέρα για μια ζωή με νόημα, βαθύτερο και για έναν αγώνα πνευματικό αλλά και καθημερινό σε όλα τα επίπεδα. Αυτά λοιπόν θα δούμε σήμερα. Ελπίζω να σας αρέσουν και πάμε να ξεκινήσουμε. Καταρχάς να διευκρινίσω για όσους είστε καινούργοι εδώ ίσως ότι έχω κανάλι στο YouTube προφανώς, έχω ένα λογαριασμό στο Instagram, λογαριασμό στο Pinterest και το blog μου. Οπότε όπως καταλαβαίνετε δεν είναι ότι έχω μια αρνητική άποψη για τα social media, ούτε θεωρώ ότι είναι κάτι αμιγώς κακό ή απαγορευτικό εντός εισαγωγικών. Εξαρτάται κατά τη γνώμη μου από τη χρήση, από το πόσο τα αφήνουμε να επηρεάζουν τη ζωή μας και από το πόσο χρόνο αφιερώνουμε σε αυτά. Το πρώτο πράγμα που θέλω να πω είναι ότι χάρη σε αυτά υπάρχει εύκολη πρόσβαση σε πράγματα τα οποία μπορούν να μας βοηθήσουν στον πνευματικό και καθημερινό μας αγώνα. Υπάρχουν πλέον αξιόλογες εκδόσεις με προσεγμένα βιβλία και είναι πολύ πιο εύκολο να το μάθει κανείς αυτό αν ακολουθεί τις συγκεκριμένες εκδόσεις στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Σας έχω δείξει αρκετές φορές την αγάπη μου για συγκεκριμένες εκδόσεις και συγκεκριμένα βιβλία. Κάνω αρκετά συχνά προτάσεις για τέτοια σε ό,τι έχω και ό,τι έχω αγοράσει είναι επειδή τα έχω δει εκεί, επειδή τα βλέπω από άλλους δημιουργούς οι οποίοι ξέρω ότι έχουν τα ίδια ενδιαφέροντα με μένα ή επειδή το παρουσιάζει η ίδια η έκδοση και μου τραβάει το ενδιαφέρον. Κάτι που δεν είναι τόσο εύκολο να κάνει κανείς, να πάει στο βιβλιοπωλείο, να τα δει και να είναι σίγουρος ότι θα του αρέσει. Οπότε αυτό είναι μια διευκόλυνση φυσικά. Το δεύτερο είναι πολλές ωφέλιμες ομιλίες με πνευματικά μηνύματα. Και αυτό είναι κάτι που μπορεί να κάνει κανείς είτε καθημερινά στη δουλειά του ή αν είναι σπίτι και κάνει τις δουλειές, να βάλει να ακούσει κάτι πολύ εύκολα πατώντας στο YouTube. Θυμάμαι παλιά, τις παλιότερες εποχές, μπορεί να μεταφέραμε κάποιες συγκεκριμένες ομιλίες μέσα από στικάκια. Πλέον είναι πολύ πιο εύκολο να στείλει κάποιος το σύνδεσμο από κάτι που του αρέσει ή και εμείς οι ίδιοι να τα δούμε μέσα στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και να μπορέσουμε να μπούμε και να τα παρακολουθήσουμε ή να τα ακούσουμε. Είναι και αυτό κάτι πολύ βοηθητικό. Παίρνουμε υπέροχα μηνύματα από αυτά, μπορούμε να πάρουμε δύναμη για τον καθημερινό μας αγώνα, ειδικά σε μια κοινωνία όπου τρέχουμε και πρέπει συνεχώς ο καθένας να έχει το πρόγραμμά του. Είναι και μια ωραία συντροφιά αυτές οι ομιλίες για τους ανθρώπους που θέλουν εμψύχωση σε κάποια θέματα. Κάτι άλλο που συμβάλλει σε αυτό είναι πολύ όμορφοι λογαριασμοί που υπάρχουν πλέον κατά τη γνώμη μου στο Instagram κυρίως. Μοιράζονται πολλές μητέρες τη δική τους καθημερινότητα με βάση τη δική τους οπτική και έτσι μπορεί κανείς να πάρει ιδέες και μηνύματα από διαφορετικούς ανθρώπους. Αυτό βοηθάει όχι μόνο στο να έχουμε εμείς κίνητρο και παρότρινση για πράγματα που ίσως ξέρουμε, αλλά πολλές φορές μπορεί να τεμπελιάζουμε ή να θέλουμε μία μικρή υπενθύμηση. Βλέποντας κάποιον άλλο να τα καταφέρνει, πολλές φορές μας βοηθάει και εμάς να μπούμε πιο εύκολα σε πρόγραμμα. Επίσης, βοηθάει πολύ στο να μην νιώθουμε μόνοι μας. Αυτό το βλέπω συχνά σε email που μου στέλνετε ή σε μηνύματα, ότι σε ένα πιο στενό περιβάλλον μπορεί να νιώθει κανείς ότι είναι μόνος του και ότι δεν υπάρχει κάποιος άλλος με τον οποίο θα έχει κοινά ενδιαφέροντα και θα μπορέσει να μοιραστεί τις αγωνίες, τις δυσκολίες μιας ζωής ίσως κάπως διαφορετική σε σχέση τουλάχιστον με το γενικότερο κανόνα. Όταν λοιπόν κανείς νιώθει μόνος στο στενό οικογενειακό του περιβάλλον γιατί ζει διαφορετικά εντός εισαγωγικών, βλέποντας ότι υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι που ζουν έτσι, δεν νιώθουν μόνοι τους και αυτό τους δίνει δύναμη στην καθημερινότητα. Και θεωρώ ότι αυτό είναι κάτι πολύ όμορφο. Με μέτρο φυσικά, δεν λέμε να χάσουμε την ανθρώπινη επαφή. Δημιουργείται με αυτόν τον τρόπο μια πολύ ωραία κοινότητα, με τα ίδια πιστεύω, με κοινά ενδιαφέροντα, όπου ο καθένας μπορεί να μοιραστεί τη δική του πλευρά. Γιατί δεν είναι π.χ. μόνο αυτά τα οποία μοιράζεται ο δημιουργός περιεχομένου, αλλά είναι και τα σχόλια που δέχεται από άλλους ανθρώπους και τα μηνύματα, οπότε μπορεί και ο δημιουργός περιεχομένου να μάθει πράγματα και να πάρει περισσότερες ιδέες από άλλους ανθρώπους. Το άλλο που προσωπικά εμένα μου αρέσει πολύ και με γεμίζει είναι η προσωπική επικοινωνία με αξιόλογους ανθρώπους. Είναι πολλές φορές που θα βάλω στο Instagram ότι ανέβηκε καινούριο βίντεο και μετά θα δεχτώ μηνύματα
προσωπικά στο Instagram από ανθρώπους που δεν θέλουν να σχολιάζουν δημόσια και το καταλαβαίνω απόλυτα. Αν και φυσικά χαίρομαι πάρα πολύ να διαβάζω και τα σχόλιά σας, γιατί θεωρώ ότι με το να μοιράζεστε δημόσια τις δικές σας εμπειρίες βοηθάτε και άλλους ανθρώπους που τα διαβάζουν. Μου αρέσει λοιπόν να διαβάζω και τα μηνύματά σας. Μία άλλη παράμετρος που ίσως δεν σκεφτόμαστε πολλές φορές είναι το μήνυμα που περνάμε στα παιδιά μας. Μπορούμε με το να χρησιμοποιούμε εμείς τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης με ένα συγκεκριμένο τρόπο να περάσουμε το μήνυμα στα παιδιά μας ότι υπάρχει και αυτή η όμορφη πλευρά. Μπορεί κανείς να πάρει ιδέες για διακόσμηση, για τη διαπαιδαγώγηση των παιδιών, για τον καθημερινό πνευματικό μας αγώνα, πράγματα τα οποία και εγώ ακολουθώ και τα μοιράζομαι γιατί μου αρέσουν και γιατί αυτά ακολουθώ και από αυτά παίρνω έμπνευση για την καθημερινότητά μου. Εννοείται ότι όταν φτιάχνω βίντεο και reels και τα λοιπά θέλω να έχω περισσότερες προβολές και τα likes και τα σχόλια με βοηθάνε να καταλάβω αν κάτι αρέσει σε εσάς ή όχι και εκ των πραγμάτων βοηθάνε και τον αλγόριθμο, όμως είναι σημαντικό να διαχωρίσουμε και να πούμε ότι ο στόχος είναι μόνο όσον αφορά τον αλγόριθμο, ότι όλα αυτά μπορεί να είναι ένα μήνυμα για το τι αρέσει στον κόσμο και τι όχι, και ότι δεν επηρεάζουν τη ζωή μας και την αυτοεκτίμησή μας και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και εννοείται ότι χαίρομαι όταν κάτι πηγαίνει καλά, όταν έχει περισσότερα likes, όταν έχει περισσότερες προβολές. Υπάρχει πολλή δουλειά πίσω από κάθε τι που βλέπετε και μοιράζομαι. Μπορεί να μην φαίνεται αυτό, όμως υπάρχει πολλή σκέψη ώστε να είναι και αισθητικά ωραίο και να μπορώ να το εκφράσω με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Οπότε μου αρέσει όταν υπάρχει ανταπόκριση από τον κόσμο και όταν βλέπω ότι υπάρχουν άνθρωποι με τα ίδια ενδιαφέροντα, εννοείται ότι και αυτό με κάνει χαρούμενη. Όμως, αν κάτι δεν πάει καλά, θα το κρατήσω ως μήνυμα για αλλαγή παρά ως κάτι το οποίο θα με επηρεάσει τόσο πολύ. Και φυσικά να δείξουμε ότι υπάρχει και η αρνητική πλευρά των ανθρώπων που μπορεί να αφήσουν ένα αρνητικό σχόλιο. Υπάρχει φυσικά και αυτό, δεν πειράζει. Δεν μπορούμε να αρέσουμε σε όλους και δεν χρειάζεται να αρέσουμε σε όλους, ούτε να μας επηρεάζει τόσο πολύ αυτό. Να δούμε την ωραία πλευρά, τη θετική πλευρά, του να βρούμε τους ανθρώπους με τους οποίους θα ταιριάξουμε και θα έχουμε τα ίδια ενδιαφέροντα όπως είπα πριν και αυτό αρκεί. Και αυτό που θέλω να διευκρινίσω σε αυτό το σημείο είναι ότι σε καμία περίπτωση δεν σας παροτρύνω να φτιάξετε επιπλέον λογαριασμούς ή αν δεν έχετε να δημιουργήσετε. Δεν λέω ότι πρέπει ή ότι χάνετε κάτι αν δεν έχετε. Αν νιώθετε πλήρης, αν νιώθετε ότι δεν μπορείτε να το ελέγξετε και ότι σας επηρεάζει, εννοείται να το αφήσετε στην άκρη. Απλώς επειδή με ρωτήσατε αν υπάρχει θετική πλευρά, αυτή είναι η πλευρά που βλέπω εγώ και που εκλαμβάνω και που ό,τι έχω μέχρι στιγμής μου αρέσει και καλύπτει για μένα κάποια ανάγκη δημιουργίας ή να μοιραστώ κάποια πράγματα, γι' αυτό και τα έχω φτιάξει. Και αυτή είναι, θεωρώ, η ουσία και η ομορφιά όλου αυτού του πράγματος. Ιδιαίτερα για τα παιδιά θεωρώ ότι είναι καλό να το καθυστερήσουμε όσο γίνεται περισσότερο. Και εννοείται ότι δεν είναι το μήνυμα ότι υπάρχουν σωστά και λάθος προφίλ. Εκ των πραγμάτων, ρωτάτε τη γνώμη μου και μπορώ να μιλήσω με βάση τα δικά μου ενδιαφέροντα, αυτά που αρέσουν σε μένα, αυτά που ακολουθώ εγώ και αυτά που με καλύπτουν προσωπικά. Υπάρχουν πολύ ωραίοι λογαριασμοί εκεί έξω από τους οποίους μπορεί κανείς να πάρει πολλά θετικά στοιχεία, όπως ανέφερα, οπότε δεν είναι διαχωρισμός, είναι κάτι καθαρά προσωπικό. Πολλοί μπορεί να διαβάζετε ένα κομμάτι, κάτι που είπε κάποιος Άγιος και να σας βοηθήσει μέσα στη μέρα σας, ειδικά για μια μαμά κουρασμένη ή για μια εργαζόμενη γυναίκα ή και τα δύο, που δεν έχει χρόνο να κάτσει να διαβάσει πολλή ώρα κτλ. Μπορεί να διαβάσει ένα μικρό κομμάτι το οποίο να της δώσει έμπνευση και δύναμη για όλη την υπόλοιπη μέρα. Αυτό υπάρχει πάρα πολύ στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Πολλοί έχετε πει ότι έχετε μάθει για Αγίους που δεν γνωρίζατε καν. Και τέλος, χρειάζεται μέτρο. Όπως όλα, και αυτό χρειάζεται μέτρο. Αν νιώθετε ότι ξοδεύετε υπερβολικά πολύ χρόνο, τότε ή περιορίστε το ή αφήστε το. Περιοριστείτε σε λιγότερους ίσως λογαριασμούς, αν νιώθετε ότι κάτι δεν σας προσφέρει κάτι το ιδιαίτερο. Ενώ για παράδειγμα ότι αν έχετε και Facebook και TikTok και Instagram κτλ. Μπορείτε να έχετε ένα από αυτά, αυτό το οποίο σας καλύπτει και σας αρέσει περισσότερο. Εννοείται να έχουμε πιο περιορισμένο χρόνο, αυτό το έχω αναφέρει και σε άλλο βίντεο. Και προσοχή σε όσα μοιραζόμαστε και σε όσα ακούμε. Το τι θα μοιραστούμε είναι κάτι καθαρά προσωπικό για τον καθένα. Άλλοι επιλέγουν να δείξουν περισσότερα, άλλοι λιγότερα. Θεωρώ ότι αυτό έχει να κάνει και με τον χαρακτήρα και την ιδιοσυγκρασία κάθε ανθρώπου ξεχωριστά και ότι είναι προσωπικό ζήτημα και οικογενειακό σε κάποιες περιπτώσεις. Αν για παράδειγμα μοιραζόμαστε λίγο πιο ευαίσθητα θέματα που αφορούν το σύζυγο ή τα παιδιά μας, είναι κάτι στο οποίο κατά τη γνώμη μου πρέπει να είναι σύμφωνοι και οι δύο γονείς. Εμείς τουλάχιστον έτσι λειτουργούμε. Και εννοείται να κρίνουμε ό,τι ακούμε, να το σκεφτόμαστε, να απορρίπτουμε ό,τι δεν μας αναπαύει,
ακόμα και ό,τι μας αναπαύει ή μας προβληματίζει, να το συζητάμε με τον πνευματικό, γιατί αυτός μας ξέρει καλύτερα από όλους και αυτός είναι και ο λόγος που πολλές φορές αποφεύγω κάποια θέματα λίγο πιο συγκεκριμένα ή λίγο πιο ευαίσθητα, γιατί θεωρώ ότι δεν μπορούμε όλοι να έχουμε άποψη για όλα. Μ' αρέσει όσο μπορώ να μοιράζομαι ως μητέρα που ζω με ένα συγκεκριμένο τρόπο αυτά που βοηθούν εμένα, ώστε αν κάποιος νιώθει ότι του αρέσει ή τον καλύπτει, να το βάλει και ο ίδιος στη ζωή του. Και το ίδιο κάνω και εγώ μέσα από τους λογαριασμούς που ακολουθώ και εγώ η ίδια. Οπότε αυτό ελπίζω να γίνεται και για σας μέσα από αυτή την όμορφη κοινότητα. Εννοείται ότι περιμένω τις σκέψεις σας στα σχόλια. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν και σήμερα εδώ και θα τα ξαναπούμε σύντομα.